Το Ερμάριο της Εταιρείας Προστασίας Πρεσπών αποτελεί μια μικρή συλλογή 1.153 φυτικών δειγμάτων από το Εθνικό Πάρκο Πρεσπών. Τα δείγματα αυτά, που στην πλειοψηφία τους προέρχονται από συλλογές που πραγματοποίησε ο βοτανικός Γεώργιος Παυλίδης κατά το διάστημα 1974 έως 1984, μας βοηθούν να παρατηρήσουμε αλλαγές στη χλωρίδα του πάρκου τα τελευταία 50 χρόνια. Με τη βοήθεια ειδικού εξοπλισμού, το σύνολο του Ερμαρίου της Εταιρείας Προστασίας Πρεσπών ψηφιοποιείται σε υψηλή ανάλυση, επιτρέποντας σε ερευνητές από όλο τον κόσμο να εξετάσουν τα δείγματα της συλλογής, διευκολύνοντας έτσι την πρόοδο της βοτανικής επιστήμης και έρευνας.